Γιατί και εσύ βαριέσαι. Εσύ δουλεύεις τουλάχιστον. Καλά, έλα τώρα που λέω. Καλά, εγώ βαριέμαι να σε πείσω. Γεια. Δημητρή. Άμα θες έλα μόνος. Κύριε, θέλω να πιω νερό. Κάτσε κάτω. Ήρθε. Όρθα. Να κλείσει. Όχι. Άραξε. Έχουμε δουλειά. Μπορείτε να μου πείτε τι έχει βαριά μας. Γιατί το ρωτήσαμε. Ρώτησες. Βαριέσαι. Όχι, πονάω. Γενικώς βαριέμαι. Να με εξετάσεις. Βαριέμαι. Όχι. Ωραία τα λένε πάντως. Πειράζει το κινητό. Κάτσε και εσύ, κάτσε. Κάνε κάτι στη ζωή σου, παρακολουθάμε λίγο τώρα. Μάλλον θα ξαπλώσει μια τεκαλή, εγώ το βλέπω, δεν είναι. Πάτε λίγο και εκεί γιατί δεν έχω ξυπνήσει από Να σου πω, δεν αναπνέει ή απλά βαριέται. Σκάστε, βαριέμαι να σου Μπορεί και να βαριέται. Ναι, αλλά μπορεί και να μην αναπνέει. Σκάστε, βαριέμαι να σου το πω. Δεν φωνάζει το ασθενοφόρο, μήπως και βαριέται. Αυτό, συγγνώμη. Σίγουρα είναι για να σας πω. Εσύ αναπνέεις ή δεν αναπνέεις. Τίποτα. Γιατρέ, πρέπει να φωνάξεις ασθενοφόρο. Συγγνώμη που στο λέω, αλλά... Κάνε ένα Δεν καθήκον σου να τον έχεις ασθενοφόρο. Εξετάρω το παιδί σου τόσο πολύ νοιάζεται γι' αυτό. Δεν ξέρω. Λοιπόν, βαριέσαι. Αφού Η αλήθεια είναι ότι βαριόμαστε στα σχόλια. αφού βάζεις το θέμα, κάτι είναι. Κάνε ένα βαρετό. Πιο βαρετό. Παιδιά, η κατάσταση του παιδιού σου είναι πολύ... δεν ξέρω τι είναι, βαριέμαι από το κάτω. Φώναξα ασθενοφόρο, δεν κάνω τίποτα, το λέω και τώρα, εγώ παίζω τώρα. Ναι, δουλεύει το νοσοκομείο σήμερα. Μάλλον. Δουλεύει το νοσοκομείο, Μάλλον. μάλλον. Εγώ βαριέμαι να σας δω, στο πότε δεν ξέρω. Πεθαίνει νομίζω. Εντάξει, Υποτίθεται πως πρέπει να παίρνει και αμβολίο, Έλα! Και γιατί δεν παρακολουθεί. Βαριέσαι. Εγώ δεν ανήκω. Ωραία, τώρα τι. Όλα πάνε ρωτώ, Δεν ξέρω, βαριέμαι, ασχολήστε με. Όλα καλά για το... Ξαφνικά δεν νιώθω την καρδιά μου. Να σου πω κάτι. Μη μου το πεις. Μόνο αυτό. Πέτα. Αυτό γιατί το πέταξες κάτω. Ποιος θα το σηκώσει τώρα. Ποιος θα το θάψει. Άρα αυτή μου μίλησε. Έχεις κάτσει εδώ πέρα, είναι για το... Αφού αργείται τα παιδιά, δεν τα λιπάσει. Εγώ αυτό θα θάψει, αυτό σκέφτομαι, δεν ξέρω. Να σου πω, Μάρκο, δεν σε φωνάζουμε για αυτόν. Νεκροδάτη, έλα, γιατί εδώ πέρα... Εσύ τραβάζεις να Καλό βγαίνει, έτσι έχει λίγο... Τόσο. πρέπει να είναι αυτό. Λοιπόν, Στην αυλή. Δεν παραγωγήσα γιατί δεν μου πολύ αρέσει. Τι? πλάκα κάνεις τώρα. Να πω λίγο κάτι. Όχι, περίμενε. Περίμενε να μιλήσω. Εγώ νομίζω ότι κάνω τέλειο. Να πω κάτι. Κοίτα, ρε φίλε, δεν μας Sorry λίγο. Μπορείς να περιμένεις λίγο, να κάνω τη δουλειά μου και μετά. Ο καθένας τη δουλειά του. Έλα λίγο. Λοιπόν, μπορεί να περιμένεις. Πιο σημαντικό από την ταινία δεν υπάρχει. Τελείωνε. Θέλω λίγο πιο χαρούμενο, ρε παιδιά, είναι... Ο άλλος θα κοιμηθεί, δηλαδή σε βλέπει εκεί πέρα, πάει να δει ταινία, ό,τι είναι αυτό. Εμένα μου αρέσει να Θα